Λοιπόν, Χρήστο, στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων η ομάδα σου πήρε την σημαντική νίκη σήμερα εδώ στον Πυργετό απέναντι σε ένα δυνατό αντίπαλο και ουσιαστικά θα λέγαμε ότι με την ισοπαλία τη Φίκη καθαρίζει και το πρωτάθλημα έτσι σε πολύ μεγάλο βαθμό σήμερα. Έτσι είναι, έχουμε αρκετό δρόμο ακόμα. Πήραμε μια νίκη σε μια πολύ δύσκολη έδρα, σε ένα πολύ κακό αγωνιστικό χώρο. Χάσαμε κάποιε ευκαιρίε στην αρχή που θα μπορούσαμε να είχαμε τελειώσει το παιχνίδι από την αρχή. Το βάλαμε στο τέλο, εντάξει, τρει βαθμοί είναι αυτοί που μετράνε. Και συνεχίζουμε. Μίλησέ μας για αυτή τη φάση, την τελευταία φάση που ήρθε και τον γκολ. Εντάξει, κερδίσαμε ένα φάουλ που έγινε στο κέντρο, βγάλαμε μια σέντρα, πήρε κεφαλιά ο Ρούκας και μπήκε γκολ. Τώρα από εκεί πέρα είτε έμπαινε με κεφάλι με οποιοδήποτε τρόπο, γκολ είναι. Mm-hmm. Εμείς συνεχίζουμε το σερί, όπως είπα από εκεί πάλι, και βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Από εδώ και πέρα τώρα. Τώρα κοιτάμε την Τετάρτη το κύπελο. Ναι. Και μετά το ένα ιδιαίτερο μάτσο αυτό για το κύπελο. Είναι... Τελικό στο κύπελο, καθώς το ελευθερό χρόνο για πρώτη φορά στην ιστορία του παίζει και θέλει το τρόπιο απέναντι στην δυνατή Φαρκαδόνα. Ναι, κοιτάμε τον αντίπαλο τώρα την Τετάρτη. Πολύ δύσκολο αντίπαλο. Παίζει στη Γάμα Εθνική με έμπειρου παίχτε. Πιστεύω να είμαστε εμεί οι νικητέ που το πάρουμε το κύπελο. Mm-hmm. Και ακολουθεί ένα πρόγραμμα πρωταθλήματο. Υπάρχει το παιχνίδι με την Φίκη σε λίγε αγωνιστικέ. Εντάξει, αυτό κοιτάμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Και όταν θα έρθει το παιχνίδι με τη Φίκη, βλέπουμε. Ωραία, σας ευχαριστώ.